Manuela Cosmetics κυκλοφόρησε skincare σειρά και επιτέλους είναι στα χέρια μου. Οπότε πάμε να τα δούμε πρώτη φορά μαζί. Ό,τι έχω δει σε TikTok και Instagram, αυτά τα προϊόντα είναι κόσμημα. Ναι, δείτε πόσο όμορφα είναι. Το πακέτο περιέχει μέσα face serum, κρέμα προσώπου και κρέμα ματιών, οπότε πάμε να τα δούμε ένα-ένα, ξεκινώντας από το face serum. Το serum έχει απίστευτα ανάλαφρη υφή, απορροφάται αμέσως, αφήνει το δέρμα σούπερ ενυδατωμένο χωρίς καμία λιπαρότητα. Έχει αλουρονικό οξύ και έλαιο ροδιού που βοηθούν στην ελαστικότητα και τη φυσική λάμψη. Έχει βούτυρο καριτέ για έξτρα θρέψη, βιταμίνη Ε για αντιοξυδοτική προστασία και ένα καταπραϊντικό φυτικό εκχύλισμα. Τέλειο για όλους τους τύπους δέρματος. Είναι ελαφρύ, ενυδατώνει κατευθείαν, μυρίζει υπέροχα και η συσκευασία είναι 10 στα 10. Επόμενη είναι η Perfect Skin κρέμα ματιών. Δεν έχω λόγια για τη συσκευασία, απίστευτη. Έχει μέσα και προστατευτικό καπάκι. Η σύσταση φαίνεται παχύρευστη και πλούσια. Μάσκα ματιών με καφεΐνη που βοηθά στο πρίξιμο και τους μαύρους κύκλους. Έχει και νιασιναμίδι για λάμψη και βελτίωση της υφής. Είναι πολύ πλούσια, πολύ κρεμώδης, απορροφάται εύκολα, αφήνει την περιοχή γύρω από τα μάτια ενυδατωμένη και απαλή για ένα ξεκούραστο βλέμμα από το πρώτο κιόλας βράδυ. Έχει πάρα πολύ ωραία αίσθηση, είναι πολύ δροσιστική. Νιώθω ότι τα μάτια μου το χρειαζόντουσαν πάρα πολύ αυτό. Και καταλήγω στην Uplifting Cream της σειράς. Είναι κρέμα προσώπου, είναι αδερφάκια με την κρέμα ματιών. Αυτά τα δύο μαζί για το σεσέρ σου είναι ό,τι πιο aesthetic. Η συσκευασία είναι αντίστοιχη, πανέμορφη. Και έχει και αυτή προστατευτικό καπάκι. Αρκετά πιο λεπτόρευστη από την κρέμα ματιών. Η υφή αυτή τη κρέμα δεν είναι καθόλου βαριά. Συνδυάζει 3 είδη ιαλουρονικό οξέως για βαθιά πολυεπίπεδη ενυδάτωση. Επαναφέρει την ελαστικότητα, μειώνει τις λεπτές γραμμές. Έχει μέσα βιταμίνη Ε, αλόι βέρα, έλαιο μακαντέμια και ηλίανθο. Και θετικά εκχυλίσματα που αναζωογονούν την επιδερμίδα. Αφήνει το δέρμα πάρα πολύ λίο, χωρίς λιπαρότητα, είναι ιδανική για καθημερινή χρήση και χρησιμοποιείται πρωί και βράδυ. Έτσι δείχνει η επιδερμίδα μου μετά την εφαρμογή και των 3 προϊόντων. Φοβερή γυαλάδα, φοβερή ενυδάτωση. Έχουν απορροφηθεί όλα υπέροχα. Είναι λες και το δέρμα μου διψούσε για αυτά τα προϊόντα και είναι και πανέμορφα.